on the track. Ξυπνώ τα στραβά. Δεν περισσεύει χρόνος για άλλη μια φορά. Ξυπνάω μόνος μου πάλι εδώ στραβά. Δεν φοράω ρούχα ούτε μπουζάκια. Τα λέω στο μικρόφωνο αυτό πια. Έχω αγανακτήσει από τη ζωή. Τι με φωνάζουν εμένα στην αυλή. Να γίνει εδώ τύπη και εσύ να είσαι εκεί. Πάμε για άλλη μια φορά. Τώρα λίγο πιο θολά. Τώρα πάλι σταθερά. Το πουθενά βγάζω φωτιά. Ο δαίμονας μέσα μου μιλάει κανονικά. Έχω γράψει τόσους στίχους εδώ. Αμαρτία έχω μείνει μόνος μου γαμώ. Έχω φύγει τώρα πάλι μακριά. Έχω πάρει αεροπλάνο για άλλη μια φορά. Τέσσερα κουπλέ αφιερώνω τώρα στο φίλο μου ρε συνέ. Έχω γράψει μόνος μου κομμάτια. Στα αρχίδια μου ειλικρινά παίρνω φωτιά. Γράφω τι γράφω και γράφω με ξανά. Το κάνω μόνος μου να συμβαίνει εδώ καλά. Το είπαμε